Η ιστορία είναι γεμάτη από βασιλιάδες που δοξάστηκαν επειδή κατέκτησαν λαούς και συσσόρευσαν πλούτη. Και όμως ο βασιλιάς Λεωνίδας κέρδισε την αθανασία κάνοντας ακριβώς το αντίθετο, επιλέγοντας τον θάνατο αντί για την υποταγή. Στο στενό των Θερμοπυλών, το 480 π.Χ., ο Σπαρτιάτης βασιλιάς δεν παρέταξε απλώς έναν στρατό απέναντι σε μια αυτοκρατορία. Παρέταξε μια κοσμοθεωρία. Απέναντι στην αλαζονία της εξουσίας που πίστευε ότι τα πάντα εξαγοράζονται, ο Λεωνίδας αντέταξε την πειθαρχία ελεύθερων ανθρώπων που γνώριζαν ότι ορισμένα πράγματα δεν έχουν τιμή. Σήμερα, μέσα από 8 φράσεις κλειδιά, θα αποκωδικοποιήσουμε το μυαλό του ανθρώπου που επέλεξε να σταθεί όρθιος εκεί που κάθε λογικός άνθρωπος θα γονάτιζε. Αυτό δεν είναι ένα μάθημα για το πώς πέθανε ο Λεωνίδας, αλλά ένας οδηγός για το πώς μπορούμε εμείς να ζήσουμε με αξιοπρέπεια. Μολόν Λαβέ. Η θρυλική αυτή απάντηση δεν αποτελεί απλώς μια λακωνική στρατιωτική φράση, αλλά τη χάραξη ενός αδιαπραγμάτευτου ηθικού ορίου. Ο Λεωνίδας, αρνούμενος να παραδώσει τα όπλα, μας διδάσκει ότι στη ζωή υπάρχουν στιγμές όπου η διπλωματία και η υποχωρητικότητα πάβουν να είναι αρετές. Το Μολόν Λαβέ ή αλλιώς «Αν τολμάς, έλα να τα πάρεις» συμβολίζει την ενεργητική αντίσταση απέναντι σε οτιδήποτε απειλεί την ουσία της ύπαρξής μας. Μας υπενθυμίζει ότι την αξιοπρέπεια και την ελευθερία μας δεν τις χαρίζουμε, ούτε τις διαπραγματευόμαστε. Αν κάποιος τις θέλει, πρέπει να τολμήσει να αναμετρηθεί μαζί μας για να τις πάρει. Κι αν τα βέλη των εχθρών κρύψουν τον ήλιο, τόσο το καλύτερο. Θα πολεμήσουμε στη σκιά. Εδώ συναντάμε την επιτομή της σπαρτιατικής ψυχραιμίας και μια πρώιμη μορφή του στοικισμού. Αντί να αφήσουν το φόβο για το πλήθος των εχθρών να τους παραλύσει, οι Σπαρτιάτες μετατρέπουν το μειονέκτημα σε τακτικό πλεονέκτημα μέσω μιας απλής αλλαγής οπτικής. Το μάθημα εδώ είναι βαθύτατα ψυχολογικό. Δεν μπορούμε να ελέγξουμε τις εξωτερικές συνθήκες, όσο δυσμενείς κι αν είναι, αλλά έχουμε απόλυτο έλεγχο στο πώς θα τις ερμηνεύσουμε. Όταν η ζωή σκοτεινιάζει από τις δυσκολίες, δεν απελπιζόμαστε, αλλά προσαρμοζόμαστε και συνεχίζουμε τον αγώνα μας, ακόμη και στη σκιά. Να παντρευτείς έναν καλό άντρα και να κάνεις καλά παιδιά. Στον αποχαιρετισμό προς τη γυναίκα του τη Γοργό, ο Λεωνίδας αποκαλύπτει ότι το καθήκον δεν περιορίζεται στο πεδίο της μάχης, αλλά επεκτείνεται στη συνέχεια της ζωής και της κοινωνίας. Η προτροπή του δεν εστιάζει στον πλούτο ή τη δόξα, αλλά στην ποιότητα του χαρακτήρα και την ανατροφή της επόμενης γενιάς. Μας δείχνει ότι η πραγματική κληρονομιά που αφήνουμε πίσω μας δεν είναι τα υλικά αγαθά, αλλά η νέα γενιά. Τα παιδιά που διαμορφώσαμε και οι αξίες που τους εμφυσίσαμε, εξασφαλίζοντας έτσι ότι το ήθος και η αρετή θα επιβιώσουν ακόμη και όταν εμείς θα έχουμε φύγει. Αν γνώριζες ποιες είναι οι πραγματικές αξίες στη ζωή, θα σταματούσες να επιθυμείς αυτά που ανήκουν σε άλλους. Με αυτή την απάντηση στον Ξέρξη, ο Λεωνίδας αποδομεί την πλάνη του υλισμού και της άμετρης φιλοδοξίας. Του υποδεικνύει ότι η ευτυχία και η πληρότητα δεν προέρχονται από την κατάκτηση ξένων εδαφών ή την συσσόρευση εξουσίας, αλλά από την εσωτερική καλλιέργεια και την αυτάρκεια. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση ότι ο φθόνος και η απληστία πηγάζουν από την άγνοια των πραγματικών αγαθών και πως όποιος γνωρίζει την αξία της ελευθερίας και της αρετής νιώθει πλούσιος χωρίς να χρειάζεται να υφαρπάξει τίποτα από κανέναν. Στα λόγια πάω για να φυλάξω τα στενά, αλλά στην πραγματικότητα πάω για να πεθάνω. Αυτή η ομολογία στους εφόρους φανερώνει το υψηλότερο επίπεδο θάρρους. Την αποδοχή της σκληρής αλήθειας χωρίς αυταπάτες. Ο Λεωνίδας δεν προσπάθησε να εξοραίσει την κατάσταση, ούτε να πουλήσει φρούδες ελπίδες για νίκη, αλλά επέλεξε να βαδίσει προς τον θάνατο με πλήρη συνείδηση της μοίρας του. Μας διδάσκει ότι
Η αληθινή ηγεσία και η προσωπική ευθύνη απαιτούν να κοιτάμε την πραγματικότητα κατάματα και να πράττουμε το σωστό, ανεξάρτητα από το προσωπικό κόστος ή τις πιθανότητες επιτυχίας. Για να εμποδίσουν τους Πέρσες είναι λίγοι, για να πεθάνουν όμως είναι αρκετοί. Σε έναν κόσμο που αιμονικά μετράει την επιτυχία με ποσοτικά κριτήρια, ο Λεωνίδας αντιπαραθέτει την ποιότητα και την αποφασιστικότητα. Η απάντησή του αποδεικνύει ότι για την εκτέλεση του υπέρτατου καθήκοντος δεν χρειάζονται πλήθη, αλλά λίγοι και αποφασισμένοι άνθρωποι που είναι διατεθειμένοι να θυσιαστούν για έναν ανώτερο σκοπό. Μας προτρέπει να μην υποτιμούμε ποτέ τη δύναμη της μειοψηφίας όταν αυτή διακατέχεται από πίστη και αυταπάρνηση και να θυμόμαστε ότι είμαστε πάντα αρκετοί για να κάνουμε αυτό που ορίζει η συνείδησή μας. Αν είναι κοντά μας, τότε και εμείς είμαστε κοντά τους. Πίσω από αυτή τη φράση κρύβεται ένα περιστατικό που δείχνει την απόλυτη κυριαρχία του Λεωνίδα πάνω στον φόβο. Καθώς οι Πέρσες πλησίαζαν απειλητικά, ένας στρατιώτης μέσα στον πανικό του έτρεξε προς το μέρος του βασιλιά φωνάζοντας «Οι εχθροί είναι δίπλα μας, μας πλησιάζουν». Τότε ο Λεωνίδας, χωρίς να χάσει την ψυχραιμία του, του έδωσε μια απάντηση που άλλαξε όλη την οπτική της στιγμής. Αν είναι κοντά μας, τότε και εμείς είμαστε κοντά τους. Είναι το απόλυτο αντίδοτο στην παράλυση του φόβου. Μας υπενθυμίζει ότι όσο πιο κοντά βρισκόμαστε σε αυτό που μας τρομάζει, τόσο πιο κοντά είμαστε και στη στιγμή της αλήθειας, εκεί όπου έχουμε την ευκαιρία να αποδείξουμε στην πράξη την αξία και το σθένος μας. Φάτε καλά το πρωινό σας, γιατί απόψε θα δειπνήσουμε στον Άδη. Με αυτή την τελευταία εντολή, ο Λεωνίδας κλείνει τον κύκλο της επίγειας παρουσίας του με έναν τρόπο που ξεπερνά τον ίδιο το θάνατο. Η φράση αυτή δεν δηλώνει μυρολατρεία, αλλά την απόλυτη απελευθέρωση που προσφέρει η αποδοχή του αναπόφευκτου. Γνωρίζοντας ότι το τέλος είναι βέβαιο, ο φόβος εξατμίζεται και μένει μόνο η παρούσα στιγμή και η καθήλωση στο καθήκον. Είναι η τελική πράξη ελευθερίας ενός ανθρώπου που ορίζει ο ίδιος πότε και πώς θα τελειώσει η ιστορία του, μετατρέποντας τον θάνατο από τραγωδία σε θρίαμβο της βούλησης. Τελικά το μήνυμα που μας στέλνει ο Λεωνίδας μέσα από τους αιώνες δεν είναι απλώς ηρωικό, είναι βαθιά υπαρξιακό. Μας καλεί να ξεκαθαρίσουμε τις αξίες μας, να χαράξουμε τα δικά μας όρια και να σταθούμε ακλόνητοι υπερασπιστές τους, ακόμη και όταν οι πιθανότητες είναι εναντίον μας. Η κληρονομιά των Θερμοπυλών είναι η απόδειξη πως αυτό που μετράει στο τέλος δεν είναι πόσα χρόνια έζησες ή τι πλούτη συγκέντρωσες, αλλά με τι ανάστημα στάθηκες απέναντι στους φόβους σου. Γιατί οι πραγματικές μάχες δεν κερδίζονται στα πεδία των μαχών, αλλά μέσα στην ψυχή του κάθε ανθρώπου που αποφασίζει να μην υποχωρήσει.